Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ό,τι πιο όμορφο θα ακούσει σήμερα και θα σας το πω εγώ, γιατί πάντα εγώ σας το λέω. Και βεβαίως με την απαραίτητη διευκρίνηση ότι, γιατί δεν επιλέγω τις κάρτες, όλα εδώ μπροστά σας γίνονται, μπορεί κάποιος από εσάς να ακούσει κάτι το οποίο να μην το ξετρελάνει κιόλας και να πει «Wow, τι καταπληκτικό». Αλλά μπορεί να είναι ένα σημαντικό μήνυμα το οποίο πρέπει να το ακούσετε, γιατί μπορεί να σας βοηθήσει κατά τη διάρκεια της ημέρας ή των προσεχών ημερών. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε ροζ χαλαζία, λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη. Και εγώ θα σας πω ό,τι πιο όμορφο θα ακούσετε σήμερα. Έτοιμοι, πανέτοιμοι, ανοίγουμε την πρώτη μας καρτούλα, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα και για να δούμε τι έχουμε εδώ. Μάλιστα, εδώ έχουμε έναν βασιλιά σπαθί. Ο βασιλιάς σπαθί έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Τώρα, μία φιγούρα στην ταρό μπορεί να δηλώνει είτε πρόσωπο είτε κατάσταση. Και εσείς μπορεί να είστε εδώ, έτσι. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πάρα πολύ έξυπνος, να ξέρετε. Τα σπαθιά πάντα εστιάζουν στο μυαλό, στη λογική και αφήνουν πίσω το συναίσθημα. Είναι λοιπόν ένας βασιλιάς ο οποίος εξουσιάζει με το ξύφος του και συμβολίζει την αλήθεια, την αμεροληψία, τη δικαιοσύνη. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μπορεί να ασχολείται και με αυτά τα επαγγέλματα, έτσι, με δικαστικές υποθέσεις, με νομικά, με διαπραγματεύσεις, στρατιωτικά ή αστυνομικά επαγγέλματα, μπορεί να είναι δηλαδή ένστολος με δύο λόγια. Τώρα φυσικά είπαμε, μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι και κάποιος άλλος άνθρωπος, κάποιος από το περιβάλλον σας. Είναι εξαιρετικός διπλωμάτης, να ξέρετε. Γιατί τι κάνει, τι έχει την ικανότητα να βλέπει όλες τις πλευρές μιας διαφωνίας, μιας διαφοράς και προσπαθεί έτσι να είναι όσο το περισσότερο μπορεί δίκαιος. Από την άλλη να ξέρετε ότι επίσης είναι και πάρα πολύ ξεροκέφαλος, γιατί είναι βασιλιάς και θεωρεί ότι ξέρει το καλό όλων και κάποιες φορές μπορεί να προσπαθεί και να τους το επιβάλλει. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν διστάζει να κάνει και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει, το στόχο του, το σκοπό του. Έχει φυσικά, εννοείται, έχει πολύ μεγάλες φιλοδοξίες, αυτό δεν το συζητάμε καθόλου. Και τώρα μπορεί όμως να μην δηλώνει πρόσωπο, μπορεί να δηλώνει κατάσταση η κάρτα. Άρα λοιπόν μπορεί κάποιους από εσάς να σας απασχολήσουν θέματα που μπορεί οι αποφάσεις που θα πάρετε να είναι δύσκολες ή μπορεί να πρέπει για να πετύχετε να καταστρώσετε στρατηγικά σχέδια. Σε κάθε περίπτωση να θυμάστε ότι με την εμφάνιση αυτής της κάρτας είναι αδιαπραγμάτευτες οι στρατιωτικές αρετές. Πειθαρχία, έτσι, στόχος, προσήλωση, όλα αυτά που είναι απαραίτητα για την επιτυχία κάποιου ανθρώπου. Αυτά νομίζω σε γενικές γραμμές. Επίσης, ναι, ήθελα να πω και αυτό ότι πολλές φορές λοιπόν όταν μία φιγούρα εμφανίζεται στην ταρό είναι γιατί θέλει να μας προτρέψει
να υιοθετήσουμε τα θετικά της χαρακτηριστικά. Εδώ λοιπόν είπαμε, έχουμε αλήθεια, έχουμε ειλικρίνεια, έχουμε δικαιοσύνη, έχουμε πειθαρχία, συνέπεια και προσήλωση στο στόχο μας. Και ίσως για κάποιους από εσάς αυτό είναι που πρέπει να ακούσετε στο τώρα. Πάμε να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας. Μάλιστα, Μεγάλη Αρκάνα, ο Ερημίτης, μια πάρα πολύ αγαπημένη επίσης κάρτα. Για μένα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Ο Ερημίτης είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Δεν είναι όμως ο δάσκαλος που έχει να μας διδάξει κάτι με την κυριολεκτική ερμηνεία της λέξης. Αυτό που μας δείχνει είναι ένας δρόμος. Είναι μια κατεύθυνση. Για το Ερημίτης μέσα από την απομόνωση αναζητά την αλήθεια και την αλήθεια την αναζητά μέσα του. Γιατί και η αλήθεια είναι μέσα μας και η δύναμη είναι μέσα μας. Είναι λοιπόν αυτός ο σοφός διδάσκαλος που μας δείχνει το δρόμο. Γιατί η σοφία ούτε διδάσκεται ούτε μεταβιβάζεται. Έρχεται στον καθέναν μας τη σωστή στιγμή και είναι πολύτιμη η σοφία της ζωής. Ξέρω θα μου πείτε ότι κάποιοι δεν την αποκτούν ποτέ. Οκ. Αλήθεια είναι, αλλά μιλάμε τώρα για όλους τους υπόλοιπους. Για όλους εμάς. Για τη δική μας την παρέα μιλάμε. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι. Ίσως λοιπόν κάποιοι από εσάς έτσι να πρέπει να είστε πολύ προβληματισμένοι, να έχετε βιώσει μια δυσκολία που νιώθετε απογοήτευση, που νιώθετε πικρία. Μέσα από αυτή την εσωτερική διαδρομή που υποδεικνύει ο Ερημίτης είναι πολύ πιθανόν να μπορέσετε να συνειδητοποιήσετε πάρα πολλά πράγματα, να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας και βεβαίως να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας. Και περνάμε στην τρίτη μας καρτούλα. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ έχουμε έναν αρχιερέα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Επειδή είναι ο δεύτερος, παιδιά, φοβερό έτσι, είναι ο δεύτερος δάσκαλος που έχουμε στην Ταρό και προηγήθηκε ο πρώτος. Μάλλον αυτός είναι πρώτος γιατί έχει πιο μικρό, είναι αριθμητικά πιο χαμηλά, είναι το 5 ενώ ο Ερημίτης είναι το 9. Λοιπόν, είναι ο πρώτος δάσκαλος που έχουμε στην Ταρό. Είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Κάποιες φορές μπορεί να είναι συντηρητικός έως και δογματικός. Είναι η κάρτα η οποία εκπροσωπεί και τα μυστήρια της Εκκλησίας. Άρα τι να πω, δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να δεχτείτε πρόταση γάμου, να κάνετε πρόταση γάμου. Μια χαρά. Το άλλο κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό για τον αρχιερέα είναι για κάποιους από εσάς που μπορεί να θέλετε να κάνετε σπουδές, ένα μεταπτυχιακό, ένα διδακτορικό, ένα σεμινάριο, οτιδήποτε αφορά ανώτατη εκπαίδευση, είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα να ξέρετε. Προχωρήστε και θα έχετε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Για κάποιους άλλους που μπορεί να βρίσκεστε μπροστά σε ένα δίλημμα, να ξέρετε ότι η κάρτα είναι απαρέγκλητο αυτό για τη συγκεκριμένη κάρτα, γιατί μίλησα για συντηρητισμό έως και δογματισμό, η υπακοή στους κοινωνικούς και θρησκευτικούς κανόνες. Είναι πάρα πολύ αυστηρός αυτός ο Ερημίτης. Δεν θυμάμαι αν είπα αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, το λέω τώρα και αν δεν το είπα. Και εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.